Μηνύματα ενότητας και δεήσεις για την ειρήνη από Βαρθολομαίο και Πάπα υπέγραψαν κοινή διακήρυξη στην ιστορική του συνάντηση στο Φανάρι. Μπαράζ ρωσικών επιθέσεων στο Κίεβο και χτυπήματα της Ουκρανίας σε ρωσικά τάνκερ λίγο πριν τις συνομιλίες στην Ουάσιγκτον για το σχέδιο Τραμπ. Έπνιξε τη Θάσο η κακοκαιρία Αντέλ. Παρασύρθηκαν αυτοκίνητα στους πλημμυρισμένους δρόμους. Ισχυρές καταιγίδες και χαλαζόπτωση και στην Αττική. Μπλόκα στη Θεσσαλία στείλουν αύριο αγρότες για τις επιδοτήσεις. Οι πραγματικοί δικαιούχοι θα αποζημιωθούν πλήρως, διαμηνεί η κυβέρνηση Βέλη από την αντιπολίτευση. Καλησπέρα σας, είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Sky. Η ιστορική σημασία και υψηλού συμβολισμού επίσκεψη πραγματοποίησε σήμερα στο Φανάρι ο Πάπας Λέων XIV. Στον προκαθήμενο της Ρωμαϊκή Εκκλησίας υποδέχθηκε ο ίδιος ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος στην είσοδο του Πατριαρχικού Ναού του Αγίου Γεωργίου και οι στιγμές που ακολούθησαν ήταν συγκινητικές. Οι δύο προκαθήμενοι μαζί άναψαν κερί και μαζί προσκύνησαν την Άγια Εικόνα, στέλνοντας έτσι ένα σημαντικό μήνυμα ενότητας και συμπόρευσης προς το χριστιανικό κόσμο. Ο Πάπας Λέων εισέρχεται με κοδωνοκρουσίες στο Οικουμενικό Πατριαρχείο στο Φανάρι. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Ακολουθούν τα Eco News με την Κορίνα Γεωργίου, τα καλά νέα και αμέσως μετά η αναλυτική πρόγνωση του καιρού από την μετεωρολόγο μας Ματίνα Μπέρου. Από όλους εμάς, καλό σας βράδυ.